χρόνο, ενέργεια, αισθήματα στο θεατρικό. Γιατί το θέατρο είναι βασίλικο, γενικά αυτή την εποχή θέλουμε κάτι για να μπορούμε να αναζωογονούμαστε. Ετοιμάσαμε φέτος κατά απόκληση της παράδοσης, θα έλεγα, γιατί τα προηγούμενα χρόνια είχαμε ασχοληθεί πιο πολύ με κλασικό ρεπερτόριο, τον Φιλάργυρο του Μολιέρου, Ελένη του Επιφύλη, Όρνηθες του Αριστοφάνη κτλ. Φέτος ετοιμάσαμε μία μαύρη κομμωδία. Μία σύγχρονη ελληνική κομμωδία ηθών με δημιουργούς, τους κορυφαίους του είδους, τον Μιχάλη Ρέπα και τον Θανάση Παπαθανασίου. Παπάδες με ρούμι. Ο τίτλος είναι κάπως περίεργος. Πού κολλάνε οι παπάδες με το ρούμι. Στην πορεία ίσως θα το διαπιστώσουμε. Μια πρώτη νήξη όμως είναι ότι και το χρήμα, το οποίο πραγματεύεται η κομμωδία μας, είναι εξίσου γλυκό, λιγοτικό και εθιστικό, όπως και οι παπάδες. Οι ήρωες μας είναι 6 άνθρωποι της διπλανής πόρτας. 6 απλοί άνθρωποι, όσο απλός μπορεί να είναι ο ανθρώπινος ψυχισμός, που όμως έχουν χάσει την αξιοπρέπειά τους, την αίσθηση των ορίων, ανάμεσα στο ηθικό και στο ανήθικο, στο επίρρεπτο και στο ανεπίρρεπτο. Έτσι θεωρούν ότι στο όνομα του χρήματος μπορεί να κάνουν τα πάντα, χωρίς ειδικές αναστολές, χωρίς ειδικούς ενδιασμούς, χωρίς τύψεις. Και οι τύψεις καταλαβαίνετε ότι προϋποθέτουν ηθική συνείδηση. Η έλλειψη ηθικής συνείδησης όμως έχει μια ανησυχητική ιδιότητα. Κάνει κάποιες πράξεις που μπορεί να είναι τρομακτικές, να φαίνονται ασήμαντες, ανεκτές και το πιο επικίνδυνο, κάποιες φορές, αναγκαίες. Έτσι λοιπόν, μια απλή υπόθεση οικογενειακής κληρονομιάς, πατρικής κληρονομιάς, από τη μια στιγμή στην άλλη μετατρέπεται σε ένα εξωφρενικό κυνήγι θησαυρού και οι ήρωές μας μετατρέπονται σε αδίστακτους εγκληματίες που προβαίνουν σε πράξεις που ίσως θα σόκαραν εάν δεν υπήρχε η σύμβαση της κομμωδίας. Οι συγγραφείς, ο Παπαθανασίου και ο Ρέπας, με εξαιρετική ακρίβεια, πραγματικά χειρουργική ακρίβεια, ανατέλουν όλες τις παθογένειες της νεοελληνικής κοινωνίας, αυτής μέσα στην οποία ζούμε όλοι τώρα. Απληστία, πλεονεξία, η ηθική του βολέματος, της αρπακτής, της εύκολης κονόμας, η επαγγελματική αναρρίχηση με όρους δημοσιοσχεσίτικους και όχι αξιοκρατικούς, οι συγκρουσιακές σχέσεις μέσα στην οικογένεια, οι διαπροσωπικές σχέσεις οι διαταραγμένες, το ρουσφετολόι, οι πελατειακές σχέσεις, ο ρατσισμός και χίλια άλλα που θα τα δείτε στο έργο μας, αποτελούν σαφές αξίες μιας κοινωνίας που καταραίει, που θα λέγεται και ο Νικόλας, ο μεταθάνατο διάσημος. Επειδή όμως, κοιτάξτε, εκτός από το γλυκό και το χρήμα και το μικρόφωνο κινδυνεύει να θεωρείται εθιστικό, τελειώνω εδώ πέρα. Ένα μόνο θέλω να σας υποσχεθώ, να σας διαβεβαιώσω μάλλον, με επαληθευσιμότητα, πιστεύω αδιάσυστη αντίθετα με τους πολιτικούς μας, ότι ο προϋπολογισμός της σημερινής ημέρας όχι μόνο δεν θα αποδειχθεί αισθηματικός, αλλά θα δώσει μεγάλο και κυρίως πραγματικό, όχι λογιστικό πλεόνασμα, πιστεύω χαράς και ξεκαρδιστικού γέλιου, που βεβαίως θα υπογραμμίζεται από το δικό σας θερμό παρατεταμένο χειροκρότημα. Γι' αυτό θερμή παράκληση τα χέρια σας σε θέση τέτοια ώστε ανα πάσα στιγμή να δίνετε ένα εμψυχωτικό παρόν, ένα ενθουσιώδες και ενθουσιαστικό παρόν για τα παιδιά μας. Καλά να περάσετε. Ένα τελευταίο, κλείστε τα κινητά σας, γιατί είναι μικρά παιδιά, έχουν κουραστεί πάρα πολύ. Θα αποσυντονιστούν με το να ακούν είτε τον ύψης είτε τον ήχο του κινητού. Και μην κάνετε ήχους οι οποίοι θα μπορούσαν να τους αναστατώσουν. Μόνο θερμό, ζεστό χειροκρότημα. Το έχουν ανάγκη τα παιδιά μας. Για τα παιδιά μας γίνεται αυτή η παράσταση. Λοιπόν, και πάλι καλά να περάσετε.
φωνάζετε, κύριε Βάσο. Σας πιστεύω. Να βάλω καφέ. Πάρτε. Και που λέτε, κύριε Χρήστο, ακόμη κανείς δεν έχει πάει να τα ζητήσει τα λεφτά. Κανείς. Όχι καλέ. Ήταν ανώνυμο το δελτίο. Φοβούνται, παιδί μου, τις απαγωγές. Κι όμως βάζει υπογραφές. Βέβαια. Αλλιώς δεν εξηγείται. Ορίστε. Να σας πάρω το πράγμα. Δηλητήριο τον έχεις κάνει. Καλέ, ο καφές μου δηλητήριο. Όλο το χωριό έχει να λέει για τον καφέ μου. Μπορώ να σας το πω κιόλας, άμα θέλετε. Άντε καλέ. Δεν πιστεύω εγώ σε τέτοιο. Μωρέ, ξέρετε, σκεφτόμουν τόσα λεφτά να μην έχει πάει κανείς να τα ζητήσει. Να μάθω. Σωτήρη! Μη φωνάζετε, κύριε Βάσο. Είναι μέσα και ο μπαμπάς. Άντε καλέ, σιγά. Αυτός, από τότε που έβαλε το κεφαλικό, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Αυτό δεν είναι λόγος. Εντάξει. Πριν το κεφαλικό ήταν στριμμένο άντερο ο Μακαρίτης. Όχι μακάρις, κύριε Βάσο. Με συγχωρείτε, κύριε Χρήστο, αλλά έτσι όπως τον βλέπω όλη μέρα εκεί μέσα, με το στραβό το στόμα, έτσι είναι. Τι έτσι. Δεν ξέρω, αλλά θα μου πείτε τι από εδώ, τι από εκεί. Άμα γίνει το κακό, έγινε. Καλέ, μην το λέτε. Εμένα ο πεθερός μου 7 μήνες έκανα για να πεθάνει. 7 μήνες. 7 μήνες. Πρώτα μου βγήκε με ένα ψυχή και μετά η δική του. Λέτε να μας αργήσει τόσο ο μπαμπάς. Κανείς δεν ξέρει, κύριε Χρήστο. Μόνο ο Θεός τα ξέρει αυτά. Βέβαια. Είστε τυχεροί πάντως που τον έχει Βέστα. Μωρέ, τον προσέχει σαν τα μάτια της. Το βλέπω. Κάνει όλο το χωριό το λέει. Από τότε που ήρθε το κορίτσι στο χωριό, ο γέρος μέσα έχει πάρει τα πάνω του. Αυτά είναι τα πάνω του. Καλά, κύριε Χρήστο, το κορίτσι φταίει για το κεφαλικό. Γέρος άνθρωπος ήτανε. Όλοι το περιμέναμε. Τον ήπιατε κιόλας. Άπαπα. Άπαπα. Καλέ, βγάζει μάτι αυτό. Καλέ στεφάνια. Πολύ μεγάλα στεφάνια. Χρήστο, εκεί σε στο νερό για μπάνια, μα θες. Και πώς ήταν να κάνουμε πύρο, Καλά, έτσι χειρότερα. Δεν λέμε καλά στη Βέστα μου. Γιατί? Έχει χαλάσει, λέμε, για τις μηχανές, για τα αυτοκίνητα. Αχ, Θανάση, Θανάση. Καλά, πώς έγινε έτσι. Ούτε να μιλήσει δεν μπορεί. Έχεις δίκιο, Βέστα μου. Και εμένα μου μαυρίζει ψυχή να τον βλέπω έτσι τον άνθρωπο. Μην το βλέπετε και ζωντανό τον άνθρωπο. Καλέ, είναι προσοχιά. Μπορεί να συνέλθει. Έγινε δίκιο μου, ρε. Μπορεί να συνέλθει. Που δεν νομίζω. Προχώρα, βρε, άρχισε. Καλέ, ο κύριος Παναγιώτης με την κυρία Ρώη. Καλώς θα δεχτήκαμε. Κούκλα, κυρία Ρώη, τους σας. Γεια σας, Για να δω. Α, Τζένι. Και εσύ εδώ. Δεν σε πρόσεξα. Πού άνοιξα νερό μου. Τι έγινε με τον πατέρα. Πέθανε. Όχι, Ρώη μου. Αν να κρατήσεις. Δόξα τω Θεώ. Πού είναι ο πατέρας σας. Πάμε να το Καλά ήρθε, παιδί μου. Δεν έχει μείνει δέρμα πάνω. Απ' την κατσίνα. Το ξέρω. Να σου βάλω καφέ. Αχ, μωρή Βέστα. Το είδες το πρόσωπο του Παναγιώτου έτσι, το Παναγιώτη. Καλή στεναχωρημένη. Βέβαια, το αγαπάει το μπαμπά σου. Βέστα μου. Και ο μπαμπάς του τον αγαπάει. Αλλά μεταξύ μας τώρα, και ο κ. Θανάσης και η Μακαρίτσα, η γυναίκα του, στο μικρό είχαν την αδυναμία. Εδώ που τα λέμε, Βάσο, το Χρήστο Θανάση. Όλο για Χρήστο μιλάει, όλο Χρήστο κοιμάται. Περί αυτό σου λέω. Αλλά αυτός από τότε που παντρεύτηκε την άλλη του ζητή, την Τζέννη, μόνο στο πεθερικά του πηγαίνει. Εντάξει, Βάσο, έτσι κάνουν τώρα τα παιδιά, μην το ψάχνεις. Δεν μου λες εσύ. Τους το είπες. Κάτσε μου, κάτσε. Τώρα ήρθαν οι ανθρώποι να τους πάρω από τα μούτρα. Εντάξει, βρεβέστα μου να το μάθω από σένα και από τους ξένους. Όχι, όχι, δεν μπορώ. Φοβάμαι ότι θα με μισήσουν. Άντε καλέ, που θα σε μισήσουνε κιόλας, που θα τους πεις την αλήθεια. Όχι, όχι,
γνωρίζεις, ρε Βέσκα μου. Ωραία, θα το πω εγώ. Όχι, Βάσο, από σένα να μην μάθουνε τίποτα. Μπορεί. Ο γέρος μέσα είναι έτοιμος να πεθάνει. Πότε θα μάθω ότι είσαι γυναίκα του. Σκάσε, μωρέ. Στην κηδεία. Δεν είναι αυτό. Εδώ που τα λέμε καλύτερα να ακούσουμε. Ορίστε που ανησυχούσες, ρε Παναγιώτη. Μια χαρά είναι ο πατέρας, μια χαρά. Άσε μας, ρε Ροή. Με το στόμα σου μασχάλη αυτό είναι μια χαρά. Εντάξει. Του έχεις τραβώσει λίγο το φυλάκι. Πέθανε. Όχι. Πουλήσαξες. Πάμε γρήγορα και πάμε γρήγορα. Κάνουμε τον παπά. Πέσαμε, Ρόι. Να μια φορά που θα συμφωνήσω μαζί σου. Καλέ, και εμένα αυτός, εγώ το ίδιο μου έκανε. Με το που μας πήρε τηλέφωνο η Βέσκα. Να μας πει ότι ο πατέρας τα τεινάζει σαν τρελός, σαν παπαπαπαπαπα. Είχε μεγάλο σύνδεσμο ο Χρήστος με τον παπά. Γι' αυτό. Μωρέ, σου λέω ήρθαμε από την Αθήνα, ούτε κι εγώ ξέρω με πόσα χιλιόμετρα. Και του έλεγα, σταμάτα λίγο Χριστιανέ μου. Θα κάνουμε μια στάση, θα πιω κι εγώ ένα φρεντουτσίνο σαν άνθρωπος. Αλλά τίποτα! Μπορεί, κι εγώ πες σε πηγαίνω. Πεθαίνει ο πατέρας μου. Θες και βρε το τσίνο. Καλέ, ούτε προς νερού μου δεν μ' άφησε να πάω. Τι λέμε τώρα! Είχε αγωνία. Πάψε πια. Σας έστρωσα κρεβάτι πίσω. Πίσω! Πίσω πού! Καλέ στο καθιστικό, κυρία Και το Ροή. μεγάλο το δωμάτιο. Είναι κυρία Τζένιουας. Μάλιστα. Ήρθε μετά από τόσο καιρό και είπατε να του περιποιηθείτε. Ροή. Τι Ροή. Απλά πίστευα ότι η Βέσκα θα κρατούσε και εμάς το μεγάλο το δωμάτιο. Ρε Ροή. Τι. Σιρή, τώρα θέλεις να τσακωθείς μπροστά στον κόσμο. Κόρη, σιωπή. Αλλά. Έχω τη μέση μου άλλωστε. Ναι, καλά. Άμα είναι τόσο πρόβλημα, ας αλλάξουμε το μάτι, δεν έχω εγώ τη μέση. Έλα τώρα, Μπετέρη, πες με τι πίσω τι λέει. Όχι, Παναγιώτη μου. Αν έχει πρόβλημα η γυναίκα να αλλάξουμε. Έλα, Βέσκα. Όχι, καλό να βοηθήσω κι εγώ. Παιδιά, θα πάτε να αλλάξετε τέτοια δωμάτια. Έλα, μωρέ. 3 λεπτά θα κάνουμε. Δεν φέραμε και πολλά έτσι αλλιώς. Έλα, Τζένι. Έλα, Τζένι! Μπορεί, είσαι τρελή. Πήγες και καρδιάμα για το πού θα κοιμηθείς. 20 χρόνια που έρχομαι σε αυτό το χωριό, κοιμάμαι στο μεγάλο δωμάτιο. Και δεν εννοώ να στιμωχτώ, επειδή ενδέησε να έρθει η νυφούλος αριστοκράτης. Καλά, εντάξει, σκέφτε μας. Δεν βάζει καθόλου μυαλό. Και αν δεν θα ξέρεις, μου τη δίνει. Μου τη δίνει που τον έπιασε ξαφνικά ο πόνος στον αδερφούλη σου. Ωραία, τι ξαφνικά, τι είναι αυτά που λες. Πεθαίνει ο πατέρας μας και να μην ερχόταν να τον δει. Μα γι' αυτό μου τη δίνει, ρε Παναγιώτη, γιατί θα όλοι τώρα, σαν τα κοράκια. Τη δίνει, Ναι, μου τη δίνει. Λοιπόν, δεν πάω φορά καθόλου. Δεν έχω την όρεξη, σου άσε μ' ήσυχο. Να σε αφήσω ήσυχο. Ναι, το Να δείχνει. αφήσω ήσυχο. Γιατί εγώ στόμα έχω και μιλιά δεν έχω. Αν μου πεις, Ροή, κάτσε σε μια γωνία και μην βγάλεις άπλα. Εγώ εκεί θα κάτσω και δεν θα καταλάβεις την παρουσία μου στον χώρο. Ταπεινή γυναίκα, κύριε μου. Αλλά εσύ, ό,τι κι αν σου πω που εγώ μόνο το καλό σου θέλω, ρε, λες ότι γκρινιάσαι και είμαι κουραστική. Αλλά εντάξει, αφού δεν θες να μιλάω, δεν θα μιλάω. Δεν θες να μιλήσω για μια εβδομάδα, δεν θα μιλήσω για μια εβδομάδα. Δεν θες να μιλάω για ένα μήνα, δεν θα μιλήσω για ένα μήνα. Δεν θα ξαναμιλήσω ποτέ, δεν θα ξαναμιλήσω ποτέ. Τέλος, μη μου ζητήσεις τώρα συγγνώμη, δεν το δέχομαι. Τι δεν μου λες, Παναγιώτη, πόσο καιρό έχει να πάτε στο χωριό. Πω, τι είναι αυτά που λες. Ναι, να τα λέω την αλήθεια, τι να τα πλες και τι να τα πλες. Ροή, θα σου πω κάτι και θα το βάλεις πολύ καλά στο μυαλό σου. Ο Χρήστος εκεί μέσα είναι αδελφός μου και δικαιούται τη μισή περιουσία. Τέλος. Πόσα έτρωγε βρε ζώων από τον πατέρα τόσα χρόνια. Τελειάτε. Μου έκανε 6 χρόνια. 6 ολόκληρα χρόνια. Θα σπουδάσει οδοντοτεχνίτης. Και μου το ρωτήσεις, Χρήστο μου, πόσα το και άνθρωπος. Ζήτημα θα σου πει 50. Για μωρέ, δεν έχει κανένα σου πει και 50 να πούμε. Εντάξει, 45 όμως θα στα πει. Κατηγορήστε τον και έγινε ο τεχνητής. Και την εταιρεία με πιανούλεπτα την έκανε, ρε Παναγιώτη. Μάλιστα. Ρε Ροή, ήθελε να κάνει δική του δουλειά, να μην τον βοηθούσε ο πατέρας. Μας έδωσε ο πατέρας λεφτά να κάνουμε δική μας δουλειά. Εσύ θυμάσαι να έρθει να κάνω δική μου δουλειά. Ας μας έδινε ο πατέρας τα λεφτά και θα βλέπαμε εμείς τι θα κάνουμε. Αλλά βέβαια. Εσύ βρε άχρηστε, δεν είσαι ικανός να διεκδικήσεις ποτέ τίποτα.
αλλά έχει βγάλει του αίμα με τον πατέρα. Γιατί βρε άχρηστε! Εγώ δεν σέβομαι τον πατέρα! Τόσα καλοκαίρια περάσαμε μαζί! Τι θέλεις πατέρα? Αμέσως πατέρα! Ό,τι πεις πατέρα! Στα πόδια του με τα είχα όλα, δόλα γινόμουνα! Αλλά δεν. Θα κοιμήσεις εσύ. Ότι μαζευτήκαμε όλοι εδώ. Θα πούμε το στενό χαιρετισμό. Το στενό αντίο. Έλα, αγάπη. Μάγια στέφμα, σε μπορεί να σπασουλάει. Λες. Λέω. Παπα. Έλα να φτιάξουμε τις βαλίτσες. Ναι, αμέ, έρχοντας. Τι έγινε? Καλέ, κύριε Χρήστο, έχετε ζάχαρο? Δυστυχώς, κύριε Βάσο. Ψωμί και σμαρικά περιορισμένα και τα υλικά φτωμένα. Αχ, καλέ, κύριε Χρήστο, σας λείπα. Εγώ τρώω συνέχεια γλυκά, συνέχεια. Έφτιαξα χθες κάτι μπαμπάδες. Καλά μωρή, έκανες προχτές παπάδες. Ναι, δες το. Και δεν με βρες. Καλέ, γιατί είμαι κανένας. Σαν το γλάρο τους κατάπια έναν. Μας τρεβάσω, τουλάχιστον λίγα είναι κύριε ωραία. Καλετέρι, σου λέω, με ρούμι τους έφτιαξα. Ναι, ήταν η συνταγή της Βέφας Αλεξιάδου, πώς τη λένε αυτή. Δεν έχω ξαναφάει. Ο μάντρε βάσο και ξέρεις ότι τρελαίνομαι για παπάδες. Πατώστηλη. Σκάσε. Τι είπες? Καλέ, λέω ότι σ' άρεσουν οι παπάδες. Πού πας Παναγιώτη? Πάω να δω τον πατέρα, σε πειράζει. Απ' την ώρα που έχεις έρθει 20 φορές έχεις πάει μέσα. Καλά σου λέει ρε Παναγιώτη μου. Και που πας μέσα τι γίνεται? Του καθενός, Τζέλη μου, του βγαίνει διαφορετικά η ησυχία. Εγώ για παράδειγμα, δεν μπορώ να κατεβάσω κουτιά. Μένετε. Καλέ, εγώ όταν είμαι στενοχωρημένη, τρώω συνέχεια γλυκά. Ενώ αν έχεις χαρά. Χρήστο. Αχ, κύριε Χρήστο, μη με πειράζετε τώρα. Σαν το παπάτι του κύριο Χρήστο, καλέ όλο πειράζει. Καλέ, έχεις δίκιο, Χρήστο. Σαν τον κύριο Θανάση. Καλέ, όποτε με έβλεπε αυτός ο άνθρωπος, για τον παπά μου έλεγε. Έλα τώρα πλεπέσκα μου. Θα ξαναγίνει καλά. Και βέβαια. Ναι, μωρέ, έχετε δίκιο. Ας μην το προσουδεύουμε, θα γίνει καλά. Που δεν νομίζω. Δεν μου λες, Τζέλη μου, Τι θες? μήπως έχεις φέρει μαύρα ρούχα? Άκου τι ρωτάει. Και βέβαια έχω φέρει και ένα μαύρο κουστάρι και ένα μαύρο τεπιέζι. Γιατί? Μωρέ, είχα φέρει μια μαύρη φούστα, αλλά μου έφυγε το στρίφωμα. Μήπως μπορείς να μου δώσεις? Καλέ σοπάτε! Τι λόγια είναι αυτά! Εγώ βρε θα σας δώσω μαύρα ρούχα. Έχω εγώ μαύρα ρούχα να σας δείσω για 3 κυρίες. Όχι, Παναγία μου. Μην μιλάτε για μαύρα. Παναγιώτη μου, τι έγινε, τι κάνει ο παπάς? Αερόβι, τι να κάνει με την ευκαιρία άλλη. Καλέ, μήπως σε γνώρισε τώρα? Να με γνωρίσει. Τη μία με μπερδεύει με τον γιατρό, τη μία με τον θείο Κώστα. Είναι τραγικά τα πράγματα λένε. Σαν πως εμένα με γνωρίζει. Προηγουμένως που πήγα μέσα, νόμιζα ότι είμαι ο καμένος. Γίνεται ο άνθρωπος σας! Καλέ, ο κύριος Θανάσης που έβγαινε πουλιά στον αέρα! Θα ξαναγίνει καλά κυρία Βάσο μου. Και βέβαια θα ξαναγίνει. Είναι γερός ο πατέρας μου. Δεν το βάζει κάτω. Δεν μπορεί, έχετε δίκιο! Θα ξαναγίνει καλά! Που δεν νομίζω. Δεν μου λες. Εκείνον το λογαριασμό. Και ο μπαμπάς εκεί. Τον έχει ακόμα. Καλέ, τα έχει ακόμα, αλλά πολύ λίγα, μην περιμένετε πολλά. Δεν περιμένω. Να περνάει η ώρα. Ο πατέρας θα γίνει καλά. Αυτό και μόνο έχει σημασία. Ναι. Δεν μου λες, ρε Κατερίνα. Εκείνα τα αποκλειστικά. Πού πούλησε φέτος. Α, τα έχει κάνει ομόλογα. Ομόλογα. Ναι, τα έχει κάνει ομόλογα. Είχα και κάτι επιταγές. Τα σπάμε τα ομόλογα, Χρήστο μου, σιγά το πράγμα. Ναι, Χρήστο μου. Αυτά βολεύονται. Άλλα δεν βολεύονται. Μωρέ, το χρήμα πάει και έρχεται. Αλλά ο άνθρωπος άμα φύγει, Ο άνθρωπος έχει αξία, Ρόη μου. Ο άνθρωπος. Καλέ,
κάτι Χρήστο. Έχεις ανάγκη Χρήστο. Πάρε Χρήστο. Ναι, ειδικά αυτό το πάρε Χρήστο, το έλεγε συχνά. Έλα τώρα, βρε Ροή. Και τους δυο μας αγαπούσε. Και τους δυο μας ρώτησε. Ήταν δίκαιος άνθρωπο. Άρε πατέρα, άρε πατέρα. Αυτός εδώ τύπος κρεμίζεται, λες. Αυτός εδώ τύπος, λέω. Κρεμίζεται ή είναι φέρον οργανισμό. Και πώς δεν κρεμίζεται. Και γίνεται μια σαλονάχα. Μωρέ, έτσι όπως τον βλέπω, μια χαρά γκρεμίζεται. Αλλά θα χάσει το λαμπυρικά, Μαρή, είναι και ωραία. Σιγά, για τα υπνοδωμάτια. Θα ρίξουμε από πάνω όροφο. Να δούμε. Τι θα δούμε πάλι, δεν ξέρει. Ξέρω εγώ, Παναγιώτη μου. Ένα σπίτι για δύο οικογένειες. Εξοχικό θα το έχουμε, Τζένι, δεν θα το έχουμε για αυτό το χρόνο. Ναι, Παναγιώτη μου, δεν λέω. Αλλά βλέπεις, δεν είμαστε μόνο εμείς και εσείς. Είναι και αυτά τα παιδιά. Καλέ, κυρία Τζένι, τι να τα κάνει τα παιδιά του, αφού τα έκανε που τα έκανε. Να τα πνίξω. Είπα εγώ αυτό, Ροή μου. Όμως υπάρχει κι άλλη λύση. Τι λύση υπάρχει, Τζένι? Μίλα, Χρήστο. Να, λέγαμε με την Τζέννη. Δηλαδή σκεφτόμασταν να πάρετε εσείς το κτήμα απέναντι στα λιβαδάκια και να κρατάγαμε εμείς το σπίτι. Μιας και εσείς τώρα τελειώνετε το εξωτικό. Τι γίνεται, τι να τα κάνετε διεξωτικά. Εσένα τι σε νοιάζει. Παναγιώτη μου, για εξωτικά είναι ο λογαριασμός. 2 ρεύματα, 2 νερά, 2 έμφυα. Για να μας γλιτώσετε από τα διπλά έξοδα, το λες αυτό, Χρήστο μου. Λέμε τα υπέρ και τα κατά, ρε. Όχι, γιατί πολύ το έχετε απλό στο κεράκι σας, όσο ζούσε ο πατέρας. Καλέ, κυρία Ροή, και τώρα ζει ο άνθρωπος. Ναι, αλλά η περιουσία θα χωριστεί ακριβοδίκαια στα 2. Στα 2. Ναι, Βάσο μου, στα 2, γιατί πόσα παιδιά έχει ο πατέρας. Όχι, όχι, παιδιά, 2 είναι. Μην μου πείτε τώρα ότι έχει και κανένα εξόγαμο σαν το Πασχάλη. Όχι, όχι, εξόγαμο δεν έχει. Καλέ, τι έχει. Δεν μου λες, Ροή. Να σου πω, Τζένι. Όταν είπες πριν ότι εμείς απλώνουμε χέρι, τι εννοούσες. Μίλα, Χρήστο. Τι να πω. Και τι να πεις, Γιάννη μου, που κάθεσαι σακινισμένος εκεί τόση ώρα από την ρόμπο. Ρώτα τι εννοούσε. Τζένι μου τώρα, ή πήρε πρώτα μια κουβέντα, κάνει μου κάτι πότε. Κάνεις ποτέ καταλαβαίνεις. Τζένι μου, τόσα λεφτά που πέραμε από τον πατέρα τόσα χρόνια δεν τα ήξερες. Εμείς έχουμε πάρει μωρή. Άλλος έχει το Λιώνα σπουδάζει στην Ιταλία. Α, όχι, ναι. Έτσι. Βέβαια είναι, το ξέρω. Γιατί, Μαρή, για τις σπουδές της Βικούλας του Στυρό. Η πικούλα, Τζένι μου, δουλεύει στην τηλεόραση. Από εκεί πληρώνονται. Ναι, ναι. Και που δουλεύει στην τηλεόραση, τι κάνει, γλάστρα είναι. Δεν είναι και η Μενεγάκη. Πόσα βγάζει που πληρώνονται αυτές τις σπουδές. Δεν θα σου πούμε τώρα και πώς θα βγάζουμε πέρα. Μέχρι 1998, Τζένι, είχατε πάρει 15 εκατομμύρια δραχμές. Σε καλά τα άλλα, τι θες. Θέλω. Τώρα θέλεις μωρή να μιλήσεις προς αυτόν τον κόσμο. Καλέ, για μένα λέτε. Καλέ, κύριε Παναγιώτη, εγώ τα ξέρω όλα. Και καλύτερα από εσάς. Και πως άνοιξε την εταιρεία ο κύριος Χρήστος και όλα. Γιατί, πώς την άνοιξα. Έλα τώρα, αδελφέ, πώς την άνοιξα. Με τις 5 ώρες Στόχουλου, το έχεις ξεχάσει. Ναι, αδερφέ, είχα ένα πολιτικό μέσο. Γιατί εσύ δεν είχες. Όμως εγώ δεν το χρησιμοποίησα για να πω στο δημόσιο. Είχα αντιρρετικές ιδέες. Είχα εμπορικό νου. Καλά, εντάξει, μη συγχύζεσαι. Εγώ, από το 1984, που δεν υπήρχε καν αποχαιρετικό σύστημα, σκεφτόμουν. Ποια είναι η σταθερή εξαγωγική αξία. Τα σκατά. Μα, τι άντρα έχω εγώ. Τι το μυαλό είναι αυτό. Αγάπη μου εσύ. Εδώ που τα λέμε, ο κύριος Χρήστος έχει εμπορικό νου. Από το πολύ εμπορικό νου έχετε πήξει στις ακάλυπτες. Δεύτερο αγορό μου, η αγορά έχει κρίση. Ο κόσμος δεν έχει λεφτά, Ροή μου. Έχει κρίση η αγορά. Έχει κρίση και διασκέδαση. Τώρα έχετε κρίση και εσείς τώρα αυτό πώς γίνεται. Παναγιώτη μου, από την πολλή λιτότητα δεν έχει και ο άνθρωπος να φάει. Αυτό που βγάζει το κάνει παξιμάδι. Και τέλεια. Τώρα, όταν μιλάμε για κάλυπτες, μη φανταστείτε κανένα τεράστιο ποσό. 10.000 ευρώ. Πόσο είναι. Εντάξει, ορνάνε και 15, δεν ξέρω. Βάλε κάτι. Εντάξει, ρε Χρήστο μου, μπορεί να είναι και 20, ας πούμε. Κοντεύεις. 25. Σχεδόν έφτασε. Χρήστο, 30 κατέβατα και δεν
βγαίνει. Πώς το λένε. Απλά πες το. Πόσες μέρες μπορεί. 20 μέρες περίπου. Πριν 20 μέρες περίπου Ναι. παντρεύτηκα. Αναζήσετε. Ευχαριστώ πολύ. Ποιον παντρεύτηκες, μωρή? Το παπά σου. Πρέπει να σας ζήσουνε. Που δεν νομίζω, συγγνώμη. Έχω πολλά να κάνω, να απλώσω ρούχα, να πλύνω ρούχα, να μαγειρέψω το παλικάρι μου. Καλέ, τι ξεφύγεις αυτό μόλις τώρα. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Γιατί ρε αδερφέ, το πιστεύω εγώ. Ότι έχω δεύτερη μάνα και μάσα του κάρα. Ανάπανε καλύτα, έτσι καλύτα. Εκεί είναι το πρόβλημα. Το πώς θα τα πάρει. Το μισό ακριβώς παιχνίδι, το καταλαβαίνετε. Το λεπτό ρε. Εάν η Βέστα παίρνει το μισό. Είμαστε εδώ τι είναι. Δεν μένει. Και τα περίμενα αυτά τα λεφτά. Πώς μ' άνοιξε ουρανού. Γιατί ρε αδερφέ, εγώ δεν τα περίμενα. Πώς θα πληρώσω από την δόση για το δάνειο στο τσεκικό. Έχω μιληθεί σου φίλης απλήρωτη. Μη μου μιλάς για κάρτες. Μη μου μιλάς για κάρτες. Γιατί αυτή εδώ η μουλή έχει 5. Είναι και πεχρεωμένη. Εγώ είμαι πολύ ρε, άκλεισε! Ούτε να φέρεις κανονικό χρήμα στο σπίτι, ούτε και εγώ ξέρω από τότε. Δεν τα ακούτε. Με το που έρχονται, φεύγουν στους τοκοβλήθους. Πάντα το έπανα. Τότε και εσύ κακό, τόσο άλλα το λέει. Τι είναι από το κομπλίτσι. Εγώ έχω τις ακάλυπτες. 30.000 ευρώ ρε αδερφέ. Τι, δεν είναι ακριβώς 30.000 ευρώ. Αλλά. 300.000. Άμα λέτε η κατάσταση είναι τραγική, Πώς τα κάνεις, κατά μου θα στα κάνεις. ήθελες να έκανε πατέρα. Γιατί δεν μίλαγες. Ολόκληρο χάρεμι με βουλγάρες θα σου φέρνα. Κάνε μωρέ αυτή η ανάγκη να πάει να παντρευτείς αυτή την παλιό. Ασταμούρα! Εν τω μεταξύ, σούνε γεννιάσει γανοπαπαδιά αυτή. Ναι, κυρία Τρένη, το άλλο κυρία Τρένη. Τι καμία που ακούσα. Και κύριος είναι τι κόλπα που έκανε του γέρου και το τήρησε. Μωρέ, εσείς λέτε αυτό. Εδώ μας πήραν από το γραφείο για να μας πούνε τι μωρέ. Ότι στην Βουλγαρία ήταν υπηαγωγός. Αύριο, πρωί-πρωί, θα πάμε σε έναν συμβολιογράφο, θα τον φέρουμε εδώ πέρα σηκωτό. Να βάλει ο πατέρας μια υπογραφή, ότι τα αφήνει όλα σε εμάς. Έτσι αδερφέ, όλα σε εμάς ακριβωδίκια. Κωδίκια, ναι. Αρκεί να κρατήσει μέχρι αύριο ο πατέρας. Γιατί αν μας δίνει πριν υπογράψει, πού δεν το στέκομαι εγώ! Μα να πω ότι όπως δεν σκέψου ότι θα κρατήσει μέχρι αύριο, ναι. Ας κρατήσει μέχρι αύριο και μετά ας φύγει με την Τώρα ευκαιρία. να σε κοπάνα, ρε, θα κρατήσει λέμε. Καλά, Παναγιώτη. Βάστα γερά, πατέρα. Βάστα γερά. Τι έγινε, μωρή? Φεύγουνε? Δεν φεύγουνε αφού ο παπάς τους δεν πεθάνει. Τι θα Καλέ, κάνεις ναι. τώρα. Είδα το γιατρό πριν 2 μέρες και μου είπε ότι μια χαρά θα γίνει αυτό. Ναι, καλέ, και καλυτερεύσει κάπου. Καλά, τι κάπως. Αυτός ο καναμίνα θα πηδάει. Αχ, καλέ, ας μην πηδάει και εγώ τα αγαπάω κι έτσι. Μωρή, δεν εννοούσα αυτό. Σάρα, να καρπιτάει εννοούσα. Το άλλο μπορεί να μην γίνει και ποτέ. Καλά. Φάρε μου κι όλο πορτοκάλια στο κάτω. Μωρή, ντροπή. Την τροπή μου, εμείς θα την έχεις. Καλέ, ποιο πιανίστα. Στο κιθαρίσαμε. Μωρή, τέλος με αυτά. Δεν μου λες, με το συμβολιογράφο τι γίνεται. Δεν θα μου πει. Όχι. Όλη κάθε μέρα έρχεται εδώ αυτός, μπαινοβγαίνει λες και είναι σπίτι του, μου λερώνει και τα πακώματα με λάστες, γύφτωνα σπίτι μου, και όλο λένε τα παιδιά, βάλει υπογραφή εδώ τα λάστες, βάλει υπογραφή εδώ, αλλά δεν είναι. Δεν βάζει. Το ξέρω. Πες το. Ό,τι σου πει ο άντρας το κάνει. Δεν έχω άλλη υπογραφή. Θα σου πω και κάνεις, ό,τι έχεις τον άσχημο θα πάρει. Τίποτα δεν τους δώσεις, τίποτα δεν το πάρουμε. Αν τους δώσεις κάτι λίγα γιατί είναι και παιδιά του, αυτά θα πάρουμε. Λες να μου, μεταξύ μας τώρα, και τίποτα να μην τους δώσει, δεν τους λυπάμαι. Ούτε εγώ. Καλέ, ξέρεις πόσα λεπτά έχουνε. Καλέ, ειδικά το κύριο Χρήστο. Βέβαια. Και λέγονται τσικούνιδες.
Ξέρεις πως με κοιτάνε όλοι τους. Με μισό μάτι. Ειδικά τα κυρία Ρόι το τον πάπουρα. Λες και τη σκότωσα τη μάνα, κατσίκα. Άσε την αμόρε, να βράλεις τόσο μιλητής. Έτσι κι αλλιώς, σε 2 μέρες θα έχουμε φύγει, Βέστα. Στο καλό να Δυο μέρες θα τους βλέπουμε. Προχώρα μου, έχω τους πανακόπιτα. Περίμενε, μπορεί έρχομαι. Τίποτα δεν είπα. Πάω θα κάνω! Να μην και πότε. Ωραία, άντε με την παλιό. Όχι, δεν θα το πω. Θα κάτσω εδώ ήρεμα να βάλω την κρέμα. Άντε με κάτι το δικό, κυρία μου! Με την παλιό πατσαβούρα! Θα μ' αναβάζει τόσο εύκολα χέρι η καρδιοφιλιά. Για καναπέζι. Ο άνθρωπος έχει παιδιά. Έχει υποχρεώσεις. Ήρθες και δεν ξέρω κι εγώ από πού. Από τη Βουλγαρία ήρθε! Το ξέρω. Δεν τι λες, δεν ξέρω. Στη Μαλόκη. Καλά, εντάξει, έλα, Χρήστο μου. Μη συγκίνησαι. Πάμε και ήρθε και περάσει. Καλέ, ακόμα να κοιμηθείτε. Ναι. Έχει τα νεύρα του ο Χρήστος, τι να κάνω. Και εγώ, σαν τη σκούρα δεν γυρνάω. Μόνο πώς κατάφερε να μας πάρει την μισή περιουσία. Ρόι μου, δεν φταίει μόνο η Βέσκα. Φταίει και ο πατέρας. Και ο πατέρας, μωρέ. Ναι, καλά. Η Βέσκα είναι η ρίζα του παππούρα, Τζένι. Εγώ πάω να πέσω. Έλα κι εσύ. Ναι, αγάπη μου. Να μου δείξει κρέμα και έρχομαι. Μη ρουφήξεις πολύ. Τι κρέμα να αυτή μωρή. Αντιγυρετή. Μα Ρόι, τι είναι αυτό που έχουμε πάθει. Αυτά να πάνε, Δεν πιστεύω αυτό που έχουμε πάθει. Κάτι μου σκεφτεί, Ρόι. Έχει κάτι σκέφτη. Όχι, δεν θα σου το πω. Είναι πολύ κακό. Και ποιος ξέρει τι θα σκέφτεσαι για μένα. Όχι, δεν θα σου το πω. Μη μου το πω. Όχι. Μη με πιέζεις. Μη με πιέζεις. Μη με πιέζεις, είπα. Εντάξει. Ρε, παιδί μου, λύσαξες. Θα σου το πω, αμάν. Λοιπόν, ποιο γλυκό έλεγε αυτή ότι θέλει να δοκιμάσει και ότι τρελαίνεται. Παπάδες με ρούμι. Παπάδες με ρούμι. Ρόι, έτσι μου έρχεται να φτιάξουμε μία τεράστια πιατέλα με παπάδες με ρούμι. Ξέρεις, με πολύ κρέμα και σιρόπι, δεν ξέρω τι πάμε. Και μέσα σε αυτή τη γέμιση να βάλουμε όλο το παραθείο που είχε ο πατέρας στην αποθήκη. Παραθείο? Ναι. Άκου, να πάει, να χλαπακιάσει, να πάει στο διάλο, να μας αφήσει ήσυχο. Αυτό θα κάνετε. Παναγιώτη. Να μετράει λεφτά, κορίτσια. Καλέ, να του φέρνουμε 3 ολόκληρες μέρες στο ψυχολογράφο. Και να κάνει ότι ψάχα δεν καταλαβαίνει τι του λέμε. Ωραία, πώς να μπορούσαμε να την ξεφορτωθούμε, πώς. Ναι, δεν υπάρχει. Τι τρόπο θα πάει. Υπάρχει. Τι λύση, τι λες, πέντε κρέμα. Οκ. Άκου να πεις τώρα σε θα της πούμε πως θα την πάμε μία πόρτα να μαζέψουμε βρούκες σε ένα βουνό. Ποιος το. Πέρα θα βρούμε ένα κρεμό. Δεν υπάρχει περίπτωση. Το λέω εγώ. Θα βρούμε ένα κρεμό, θα τη ρίξουμε εκεί μέσα όλα τα λεφτά δικά μας και αυτή στο διάολο. Μα βρε Παναγιώτη μου, δεν έχει βρούκες τέτοια εποχή. Έλα βρε Τζένι, τώρα εκεί κολλάς. Σπανάκια βρούκες ό,τι σκατά κι ανέκα και να τη ρίξουμε εκεί μέσα. Άσε με. Μωρέ, πείτε με ηλίθεια και χαζί. Ηλίθεια και χαζί. Σχημαλό! Αλλά μόνο ένα πράγμα θα μας σώσει. Τι. Οι παπάδες. Τι λες πάλι ρε Ροή. Οι παπάδες με ρούμι. Ούτε κάτι της. Θα τους κάνει ακόμα πιο νόστιμους. Με καρουά. Τι λες ρε Τζένι, τι λέγαμε πιο πριν. Ροή, είσαι τρελή. Εγώ έκανα μια πλάκα πριν. Παναγιώτη, θέλει να δώσουμε στη Βέσκα παπάδες με ρούμι και με παραδείο. Παραλογίζεται. Ωραία, τις πλάκες όμως βρίσκουμε τις καλύτερες ιδέες. Είσαι τρελή. Θα βάλεις παπάδες παραθείο. Γιατί? Γιατί είσαι τρελή ή γιατί θα βάλεις παπάδες παραθείο. Μα καλά σου λέει ο άνθρωπος. Είναι δυνατόν εσύ να προτείνεις τέτοιο πράγμα. Πού έχουμε φτάσει. Ροή, για σύννεφε, γιατί μου φαίνεται από τη λίστα σου δεν ξέρεις τι λες. Πού πας?
Για ψάρεμα. Πού να πάω, ρε παιδί, για ύπνο πάω. Μα καλά σου λέει ο άνθρωπος. Αν είναι δυνατόν, πάω κι εγώ. Να πας κι εσύ, γιατί σε λίγο θα πεις και χειρότερα και ντροπή σου μόνο που το πρόκειτες και το σκέφτηκες. Πού έχουμε φτάσει, Παναγία! Να σου πω, Τζένι. Τι ποσότητα παραπληκτρέστε για ένα άτομο. Τι είπες? Δεν είπα, τίποτα δεν είπα. Όχι, πάμε για ύπνο και θα έρθει σε παρακολουθήσω. Όχι, δεν θα πάω εκεί, θα τους πάρει τέλει. Αχα, ωραία. Ροή. Τι θες? Όχι, μη μου απαντήσεις. Μια φαμάτι, να σου πω. Μόνο σχεδιάζουμε, δεν είναι αστεία τα πράγματα. Και μην τίποτα ο Χρήστος. Συγγνώμη, είσαι τρελός. Αυτό μόνο που θα μάθει και εγώ έτσι το πατώ μεταξύ μας για πλάκη. Θα με σκοτώσει! Μωρέ, ακούστε. Θα πάρει μια μέρα εδώ ο Παναγιώτης στο Χρήστο, να πάνε στο καφενείο, να παίξουν πρέπα με τις ώρες. Και εμείς εδώ, με τη συντυπάδα μου την κούκλα κάνουμε στα μάρα κάνουμε, σκόρτα. Θα πιάσουμε τις κομπάδες Ναι. και θα τους δώσουμε στο ρέστο. Ναι. Γιατί μας θα τους πάει να πεθάνει. Γεια σου. Και δεν το θέλει νομίζω αυτό, Α, ναι, δηλαδή το ξεχνάμε. Το ξεχνάμε. Κορίτσια, πάμε για ύπνο. Πάμε για ύπνο. Μπράβο, πολύ καλή ιδέα. Να το ξανασκέφτομαι. Παναγιώτη! Δεν ξανάρχομαι μαζί σου για ψώνια. Κάτσε, μωρή, κάτσε. Καλά. Σου είπα τι έγινε με τη Μιλίτια, την αδερφή μου. Τι έγινε, καλά, γιατί Καλά, πήγε και έδωσε τηλέφωνο μου το τώρα. και. Εκεί και, μωρή. Τον το ξέρει που είναι και που μένω και θα έρθει να με βρει. Και φοβάσαι, μωρή, μην είναι έτσι ο άνθρωπος από τη Βουλγαρία εδώ στην Ελλάδα. Βουλγαρία, μωρή, ποια Βουλγαρία. Εδώ Κάρπατο είναι. Στην Κάρπατο είναι. Ναι, κάτι κάνουν με ξενοδοχεία. Ξενοδοχεία. Αυτό. Κάτι κτίζει, παιδί. Εντάξει, βρεβέσκα μου, μπορεί να ξαναχάσει τα ίδια σου. Πώς, μωρή, θα φύγω από το άντρα μου. Όχι, μωρή, έλα να σου πω. Αύριο μεθαύριο μπορούμε να πάμε οι δυο μας στο νοτέλ. Στο νοτέλ. Ναι, μωρή, να αλλάξεις τον αριθμό του τηλεφώνου σου. Ωραία, ναι. Να αλλάξεις τον αριθμό του τηλεφώνου σου, να πάρεις την αδερφή σου τηλέφωνο από το πριν, να της πεις ότι ο γέρος μέσα δεν θα Πάει, Σόνια. Αλλά βέβαια, άλλο πληρώνει. Αλλά δεν σας πει. Κάτσε ρε, όχι αμά. Ναι, λοιπόν, ναι, θα έχεις πάρει την αδερφή σου τηλέφωνο, θα της πεις ότι ο γέρος πέθανε και πας αλλού για δουλειά. Αφού δεν θα πετάνει, μωρή. Μωρή ψέματα θα πεις. Α, και έτσι θα καστεί τα ίχνη μου. Ναι, βρε Βέσνα, δεν θα ξέρει που είσαι. Μωρέ, Βάσο. Τι είσαι. Διάλο κάλτσα. Αφάσου μου, με βοηθάς πάρα πολύ τελευταία και σου χρωστάω χάρη. Πού θα βρω, παιδί μου, άλλη σαν εσένα, να με αγαπάει και να την αγαπάω, να με νοιάζεται και να την νοιάζομαι και πάνω απ' όλα, Βάσο, να μην λέει τα μυστικά μου. Αφού με ξέρεις, Βέσνα μου, είμαι τάφος. Πολύ με ξέρει. Πάω να μαγειρέψει το παιδί, τα λένε. Και εγώ να στρώσω κρεβάτια. Βέσκα! Πού είναι αυτό το κορίτσι? Βεσκούλα! Βέσκα, έτοιμοι παπάδες! Ροή. Περίμενε. Τι να περιμένω, Νέα? Κοίταξε να δεις. Όση ώρα ψινόντουσαν οι παπάδες, εγώ τόση ώρα σκέφτηκα το πράγμα. Και? Μωρή μπήκε.
άμα τις δώσουμε, αυτή θα τους πάει. Καλύτερα να πάει τους μπαμπάδες παρά τις περιουσίες. Αλλά άμα τους πάει Τέλεια, ρε Τζένι! Ένα ολόκληρο βράδυ τα λέγαμε. Συμφωνήσαμε. Εντάξει ρε Ροή, το συμφωνήσαμε, δεν λέω. Αλλά τώρα εγώ δεν μπορώ. Έχω τύψεις. Δεν μπορώ να τη σκέφτομαι τη γυναίκα τέσσερα. Εμείς θα φταίμε. Ροή, να τους πετάξουμε. Όχι, δεν θα πετάξουμε τίποτα, κάτσε κάτω. Εσύ να κάνεις κάτω. Λοιπόν, πάρ' το αλλιώς. Είναι ζωή αυτή που κάνει. Απαπαπαπα. Με στην Ιζέλια. Τώρα που το λες, με στη δυστυχία είναι. Καλέ, νέο κορίτσι να φροντίζει τώρα έναν γέρο. Ροή, ο δικός μας ο γέρος είναι και γεροπαράξενος, έτσι. Άθλιος. Παράξενος, πολύ απαπαπαπα. Και την έχεις σαν δούλα. Σήκω, σήκω, κάτσε, κάτσε. Καλά, τη γλιτώνουμε κιόλας. Ροή, τώρα το ξανασκέφτηκα. Έχεις απόλυτο δίκιο. Έχεις απόλυτο δίκιο. Γιατί είναι το καημένο το κορίτσι από που ήρθε την Βουλγαρία. Ήου δηλαδή, Βουλγαρία. Άρχισα το στόμα μου το πήρε. Γιατί τους ομολυζούσε και τι ήρθε να το κάνει, όχι πες. Να ξεσκατίζει και. Δεν είναι κατάσταση αυτή, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Φώναξε, είναι κόλαση. Είναι κόλαση. Είναι κόλαση. Βεσκούλια! Βέσκα! Ανάθεμάς του κορίτσι. Βεσκούλα, πού είσαι? Ορίστε και Ροή, τι φωνάζετε? Να, κοίτα, σε φωνάξαμε βρε, γιατί έχουμε μια έκπληξη για σένα. Κοίτα βρε! Καλέ, τι ωραία η παπάκια. Παραδέχεσαι. Εσείς το φτιάξατε. Ποιος άλλος. Καλέ, και δεν σας το είπα. Πω, τι ωραίοι που φαίνονται. Ναι. Δες, κουράζεσαι τόσο πολύ για τον πατέρα. Και είπαμε να κάνουμε κάτι, να σε ευχαριστήσουμε. Και με το που μάθαμε ότι θες να δοκιμάσεις μπαμπάδες με ρούμι. Τσακιστήκαμε να σου φτιάξουμε, Ροή, πες. Ναι, τσακιστήκαμε. Καλέ, δεν έπρεπε. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Ροή. Ευχαριστώ, κυρία Τζένι. Καλείστε πολύ καλές. Ναι, είμαστε πάρα πολύ καλές. Και δεν σας το είχα. Και καλές μαγείρισες, Ούτε αυτό σας το είχα. Πω, καλέ μου σκοβολάνε. Ναι. Καλή, τι έχετε βάλει μέσα? Πολλά πράγματα. Έχετε βάλει και ξύσιμο πορτοκάλι. Καλή, είναι πάρα πολύ ωραία και αφράτη, Ναι. Και κρέμα, Ναι, έχει και κρέμα, έχει και από λίγο. Άντε, πάει. Ναι, καλέ. Πάω. Ναι. Αλλά και εκεί, δεν μπορώ, καλέ. Δεν θέλω. Τι, όχι, δεν θέλω. Όχι, καλέ. Θέλω, αλλά δεν θέλω. Τι όχι θέλω, αλλά δεν θέλω. Καλέ, αποφάσισα να κάνω δίαιτα. Ροή, πώς τη λες. Δίαιτα εσύ. Γιατί, παιδί μου. Γιατί, κυρία Τζένι, έχω πάρει κιλά. Καλέ, πού τα είδες, όχι, δείξε μας πού τα είδες. Κόλλο μου, πού τα είδα. Καλέ, αγαλμάτινος είναι ο ποπός σου. Κάνε μια στροφή, όχι. Σαν να με γέμισε, προύστο, χοντρούλα. Άκου εκεί τώρα να είσαι εσύ, χοντρούλα. Άμα είσαι εσύ, χοντρούλα, τι να πω και κάποιες άλλες. Ναι, βέσκα μου, ναι. Αλλά έτσι πρέπει να είναι η γυναίκα. Δεν είναι ωραίο να είναι πλάκα. Πάρε μωρέ και ένα παπά. Τι ψυχή έχει ένας παπάς. Να τα φάω τώρα, κυρία Ροή, μετά. Έναν πάρε τώρα. Μετά δεν χρειάζεται. Έστω καλά, να κάτσεις. Κάναμε τόσο κόπο, δηλαδή, ναι. αμάν ρε βέσκα. Όχι, κάνε. Και δεν σε ενοχλούμε έτσι, σαν να μην είμαστε Ναι. Κάνε, το Α, κάτσε, κοίτα τι σου έχω. Να μην ερωθεί. Να. Τι καλά, ευχαριστώ πολύ. Να φάω, Να φας. Θα φάω. Αλλά όχι καλά, δεν μπορώ, παθαίνουν. Έλα τώρα που παθαίνουν αυτοί. Καλέ, αυτοί έτσι όπως τους βλέπεις. Είναι live. Ναι. Ροή. Ναι, είναι live. Αφού ούτε στα φίδα βάλω. Όχι. Δεν βάλατε στα φίδα. Μην το ξανακούσω αυτό. Ούτε αμύγδαλο, ούτε στα φίδα. Ούτε αμύγδαλο. Δεν μ' αρέσουν. Τι δεν σ' αρέσουνε. Δεν θέλω να σας προσβάλλω. Αφού δεν θες να μας προσβάλλεις, Πάμε, έλα, πάει. Και αυτή τη δίαιτα την ξεκινάς από αύριο. ή από μετά. Ή και ποτέ, που λέει ο λόγος, αδερφέ. Δεν ρώτηκα πάλι. Γεια σου, Βάσο. Τι κάνετε. Πώς θα το κάνει. Καλέ, κάτι ξέχασα να πω στη Βέσκα. Βέβαια, μύρισα τους μπαμπάδες. Καλέ, τι
Πόπο και φαίνονται τέλειοι. Εσείς τους φτιάξατε. Ποιος άλλος? Καλέ, δεν σας το έκανα. Ούτε εγώ. Μπράβο, έφαγες. Όχι, καλέ, η περιμένει. Με ρούμι. Και με ρούμι. Πώς βοηθάει αυτή η συνταγή της. Δεν θα Άλλο πράγμα. Θαύμα. Καλά, φαίνονται τέλεια. Ράτη. Μου τρέχουν τα σάλια. Θα το πετσέτε σε αυτά. Ναι. Καλέ, τους μύρισα απ' έξω. Τι λέω, μπαμπάς έχουν φτιάξει. Και ήρθε κατευθείαν. Μπράβο. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Τέλεια. Μυρίζω πορτοκάλι. Ναι. Και έχετε βάλει ξύσμα πορτοκαλιού. Έχουμε βάλει κι αυτό. Κομπόλια. Τέλειοι φαίνονται. Υπέροχοι. Άντε καλέ. Τι άντε. Δεν με κεράσει ένα μπαμπά. Γιατί να σε κεράσουμε? Καλέ, έτσι δεν γίνεται. Εγώ το πρωί, ολόκληρη σπανακόπιτα σας έφερα. Πάτε την πίσω. Έλα, Χριστέ και Παναγιά. Καλέ, για ένα μπαμπά κάνετε έτσι. Για έναν μπαμπά. Κοίταξε τώρα να δεις τι γίνεται. Αυτοί εδώ οι συγκεκριμένοι μπαμπάδες είναι για τη Βέσκα και μόνο, ρε παιδί. Δεν γίνεται να τους μοιράσει. Καλέ, δεν έχω πρόβλημα. Δίνω και ένα και δύο μπαμπά. Δεν φτιάξαμε εμείς τους μπαμπάδες για να μοιράσει όλο το χωριό. Πέστα. Εγώ είμαι όλο το χωριό, κυρία Ρώη. Και το διπλανό μου σου. Καλέ, εγώ δεν έχω πρόβλημα. Δίνω και ένα και δύο. Κοίτα την αυτή τώρα να γερνάνε με ξένους μπαμπάδες. Μα δεν είναι κυρία Τζένι. Εμείς τους δώσαμε, αλλά εσύ δεν τους δέχτηκες. Οπότε πώς να είναι ακριβώς δική σου. Δεν είναι. Ναι, αλλά πείτε μου κυρία Τζένι, είναι δική μου. Δεν είναι. Να κεράσει, να μην κεράσει πάλι. Να τους αφήσει εδώ. Κάτσε κάτω. Τι να κάτω κάτω. Μην μιλάς. Να σας κύριε Παναγιώτη. Παναγιώτη. Βρε Παναγιώτη μου. Είναι Τζένι μου. Δεν είχαμε πει ότι ειδικά σήμερα θα καθόσασταν παραπάνω ώρα στο καφενείο να παίξετε πρέφα. Στο είπα. Αλλά ο Χρήστος έσαξε να έρθουμε εδώ πέρα. Του λέγαμε κάτσε λίγο ακόμα να βγει. Δεν το καλά ακόμα. Έσαξε να έρθουμε εδώ. Κάτι το μυαλό του από την πολιτική πρέφα. Και εσύ, Χριστιανέ μου, τι λύσαξες να έρθεις εδώ, τι να κάνεις εδώ, ας πούμε. Σπίτι μου. Δεν μπορούσες όμως να έχεις κάτσει εκεί λίγο παραπάνω στο καφενείο να πίνεις μια πορτοκαλάδα, μια λεμονάδα, μια βυσσινάδα. Είχε. Να πίνεις μια δεύτερη, μια τρίτη, Γιατί? μια τάξη. Δεν ξέρω. Και ένα για το μαγαζί, τέλος πάντων. Να σου πω, είχαν τυχαίοι μπαμπάδες. Καλά πολύ μεγάλη. Βέσκα κοπέλα μου, τι έγινε, έφαγες, έφαγες. Όχι. Όχι, γιατί καλά. Δεν μας δίνουνε, κύριε Παναγιώτη. Δεν θα δίνουνε. Ποια κύριε Παναγιώτη. Ένα μπαμπάκι μας. Α, είχε βάσο κάνει καλά. Παναγιώτη μου, κατάλαβες στην πέσκα μας. Τους δίνουμε και όλους. Την κυρία Βάσο δεν δίνουμε. Γιατί δεν δίνετε στη γυναίκα, πάρε κύριε Βάσο. Όχι. Μην τους ακούτε κύριε Βάσο, πάρτε να Ευχαριστώ, πάτε. κύριε Όχι. Σαν το σπίτι σας κύριε Βάσο. Όχι. Εγώ τους έφτιαξα τους μπαμπάδες. Εγώ, Χρήστο μου, δεν θέλω να δώσω έτσι. Δεν Γιατί? θέλω. Για το καλό της, ρε Χρήστο. Για το καλό της. Ναι, δε Χρήστο μου, δεν πάει να γίνει. Αν δεν το βρει δηλαδή τώρα. Εντάξει, κύριε Παναγιώτη, είμαι κι εγώ λίγο και μαντούλα. Αλλά τι θα μου κάνει ένας παππούς. Ναι, καλέ, αυτοί οι μπαμπάδες είναι λάι. Τι λέει γνωρίζετε τώρα, αυτοί οι παπάδες εδώ τους όπως τους βλέπεις είναι λάι. Κυρία Τζένι το είπε. Κυρία Τζένι, αυτοί οι παπάδες είναι λάι. Ναι, Παναγιώτη μου, ναι το είπα. Αλλά γιατί το είπα, ναι, κοίταξε να δεις. Από σήμερα η Βέσκα ήθελε να κάνει δίαιτα, το άκουσες και εσύ, έτσι. Και τι να κάνουμε κι εμείς, τους κάναμε live, κατάλαβες. άμα είναι live, να πάρει. Όχι, εσύ έχεις ζάχαρο, φύγε από εδώ. Μα έχω τώρα, μεγάλα δεν τρέπονται. Όταν λέμε live, δεν εννοούμε live, Παναγιώτη, ναι. Δεν έχει καφό, δεν έχει ζάχαρη. Πόσα πράγματα έχει μέσα, Χρήστο. Καλά σου λέει αδερφέ. Μπορεί να μην έχει 700 σεμίδες ερεπή, αλλά τι διάλογο, δεν είναι όπως πρέπει. 450 θα τσέσουν. 400 εσύ στο νερό, ψάξαμε. Γιατί δεν τρεκώσεις τα αρκίδες. Για σένα, Χριστιανέ μου. Για την κυρία Βάσο. Α, να μου κάνεις τι χάρη. Και για την κυρία Βάσο εδώ πέρα είναι πάρα πολύ θέλητα. Κύριε Παναγιώτη, εγώ δεν έχω ζάχαρο όμως. Δεν έχει ζάχαρο όμως. Μπορεί να μην έχει ζάχαρο, αλλά είσαστε κάπως. Πώς κάπως. Πώς κάπως. Πώς κάπως. Έχετε ένα θέμα με το μεταβολισμό. Α, μια χαρά είναι ο μεταβολισμός μου. 2 φορές την ημέρα πάω στη τουαλέτα. 2 φορές την ημέρα πάει στην τουαλέτα. Και 2 και 4 και 6 να έχετε πάει, δεν παίζει καθόλου ρόλο.
Το θέμα είναι ότι έχετε τάση προς την παγίδα. Δεν σε νοιάζει να πνε παχιά. Πάρε κύριε Βάσο. Κυρία Βάσο, θα με θυμηθείς. Καλέ, το πάκος με χειρότερος εχθρός του ανθρώπου. Κυρία Βάσο, το πάχος μικραίνει τη ζωή, Και πόσο θα της μικρύνει τη ζωή ένας μπαμπάς. Πολύ. Πάρα πολύ. Μη σου πω τώρα ότι μπορεί να τη σταματήσει και τελείως. Ρε, δεν μας σχέσετε λόγο. Πάρε κύριε Βάσο. Μάγκε, Χρήστο. Καλά με μίζεις, ας το κάτι διαβάζω. Ας το κάτω. Λοιπόν κάτω, όχι κάτω, κουβάλα. Κάτω. Ναι, κάτω. Κάτω να γίνεις σαν την κουρά παντιδίπηλη, ρε. Ρε, κάτω, να μην μπορείς να περάσεις ούτε από την πόρτα, ρε, και θα με λύσουν. Ρε, τι λέτε εσύ, ρε, κάτω. Και μην κοιτάς με το λεμονί τώρα, αλλά το χωριέ ξέρεις. Είσαι λέμονη. Στην πause που πάω. Πες με έτσι που σε φίλε μου. Με λέει το χωριό μου πάλα. Να σου κομπάσουμε, εγώ δεν έχω ακούσει κάτι. Είναι εγώ χοντρή. Λίγο του κόλλου σου. Ρε, τι λέτε εσύ, γυναίκα. Κύριε Βάσο. Τι να σας πω. Ξεφτυλίσατε τη γυναίκα για έναν μπαμπά. Δεν θα μπορείς να μην ανακατεύεσαι σε όλα. Τέο κιόλα. Ναι. Άι τραβά μέσα. Η κυρία Βάσο είναι πάρα πολύ. Πάρα πολύ σωστό. Τώρα με σκούλα καλέ του. Καλέ, καλέ, κάτι ξέχασες. Λοιπόν, να πας και ένα. Πάρε και αυτό. Και δύο. Και τρεις. Όλη η κατέλα. Ωραία, καλέ. Τα φάω. Αλλά τα φάω μετά. Ναι. Δεν το πάρουμε. Aquí να φας και αυτό. Μπορείς να φέρω να παίξουμε τίποτα. Χρήστο, έλα, παίζουμε. Τώρα. Ούτε να καθορίσουμε δεν μπορούμε. Λοιπόν, δεν παίζει καμιά. Α, πώς και από εδώ. Χάι. Θα να πάρω μια χλωρίνη. Έλα, Παναγιώτη, θα μοιράσω. Ναι, καλά όμως. Κοίτα εδώ, ρε. Ξεκίνα, Τζένι. Έλα ρε Τζένι, τώρα κοίτα το ειδίκιο ρε. Παναγιώτη, τι μου φωνάζεις. Έχω αλλού το μυαλό μου. Μα πού τον έχεις το νου σου ρε Τζένι. Δεν ξέρεις που τον έχει το νου. Ξέρω που τον έχεις το νου σου. Στη Βέσκα, αλλά βλέπω ότι περνάει από εδώ. Παιδιά, δεν πέσα. Ούτε και μπορώ εγώ. έτσι. Δεν μπορώ να σκέφτομαι ότι τώρα αυτή είναι μέσα και δεν ξέρουμε τι κάνει. Δεν μπορώ. Και στην τελική ρε γάμο, το τι τη ζητάμε. Να φάει ένα μπαμπά να ησυχάσει και ευθερακένει. Τι θα δείξεις να κάνουμε. Κυρία Βάσο, Συγγνώμη, εδώ πώς έγινε. Τι πώς έχει, κύριε Παναγιώτη, σαράβαλα. Συγγνώμη, έγινε τέτοιο. Ηρέμησε η ψυχή του. Έστα, πώς έγινε. Τι πώς έγινε, κύριε Παναγιώτη. Γι' αυτό είναι που δεν ξέρω. Όχι, αλλά εσύ ήσουν μαζί τις τελευταίες Όχι, ώρες. κύριε Παναγιώτη, δεν κόβει μαζί του μέχρι που μου ζήτησε ένα παπά. Να. Μην τα λύσει. Μωρέ! Εγώ για σένα δεν τους έκανα τους παπάδες. Ναι, αλλά μου ζήτησε τι να του έλεγα. Γιατί δεν το έκανα πια έτσι, την ώρα που έδωσε τον παπά να πεις όχι, δεν υπάρχω. Ρε Ρώη, τι λες. Ο μπαμπάς από μπαμπά πήγε. Καλέ, τι είναι τώρα, γιατί μπερδεύτηκα. Λέω, ο μπαμπάς από το γλυκό πέθανε. Όχι. Τι λέει, να κάνω μπαμπά. Τότε τι λέμε ρε παιδιά. Γιατί λέμε εδώ ότι βλέπει. Δεν σκέφτεσαι σίγουρα ότι πέθανε. Αφού καρδιά του δεν είναι αυτό. Πρέπει να το δούμε μέσα. Θα σου πω μωρή, το πιστεύεις. Στο πρόσωπο το πατέρα. τι να πιστέψω ρε, ότι εμείς σκοτώσαμε τον πατέρα. Άσε μωρή, φωνάς
αφήσω να τους φτιάξετε. Εγώ φταίω. Και να που τα κατήσαμε. Αν δεν τους φάεις κάτω βουλγάρα, τον έφαγε ο πατέρας. Παναγιώτη, δεν είναι αυτό το χειρότερο! Αυτό δεν είναι το χειρότερο με τον πατέρα σου. Σου λέω! Αλλά Τώρα αυτή πάνω από το κεφάλι σου παίρνει τη μισή περιουσία μας! Αχ, Παναγία, γιατί δεν εμάς! να σου πω, τώρα τι θα κάνουμε. Η κυρία τι θα κάνουμε. Με τη δάσκαλο ρε εσύ, Τζένι, ας το καθένα. Τι θα κάνουμε. Ή θα μοιραστούμε τη μισή περιουσία μαζί της. Δεν το κόβω. Παναγιώτη, Ναι, θα περιμένουμε. Αυτό είναι καλύτερο. ναι. Να φάει και γίνει κανένα γλυκάκι. Παναγιώτη, είναι ωραία. Πάρε το καμάρι! Ο πιο όμορφος της... Άντε! Εκεί πάνω και μ' αρέσει καλά! Μην τα κρυψάτε τα τοντάκια, κυρία μου! Έχω, κυρία μου! Χωρίς το μανάκι μου! Έφτασε. Μάλλον ήταν έφτασε. Δεν πίσω, τι το συζητάς. Έβαλα την αντιλάτρια. Στο τέλος του γλυκό! Με ψάχνω! Τι γλυκό ήταν αυτό. Πείτε μου, εσείς ήτανε. Τουλάχιστον αυτός είναι μια παρηγοριά. Βάγια. Ρε Παναγιώτη, δεν σου φαίνεται λίγο σαν να μην έχει γίνει όλο αυτό. Στο ποιο ώρα δεν. Όλο αυτό. Ο θάνατος του μπαμπά, η κηδεία. Να, σκέφτομαι τώρα πώς θα μπει μέσα, ολοζώντανο. Άσε, άσε. Πολύ περίεργη κατάσταση. Να σου πω, εσείς πότε πέφτετε. Δεν ξέρω. Κάτσε να έρθει η Τζέννη και βλέπω. Εγώ αύριο θα φύγω πρωί-πρωί. Τόσο νωρίς. Ναι, ρε αδερφέ, τι να κάνω να κάνω. Ψυχοπλακώνομαι κιόλας, έχω στεναχωρηθεί με όσα έχουν γίνει. Σωστά. Και να μου πεις, σε όλο το χωριό, μόνοι μας. Εσύ λες αυτό. Το καλά το σπίτι είναι δικό μας. Σωστά. Το έχουμε ξαδιαιρέσει με την καινούργια μας μανούλα. Έτσι όπως τα έκανα, μακαρί φτάσει. Πάω λίγο μέσα. Καλά. Χρήστο, σήκωσε το εσύ, εγώ δεν μπορώ. Τώρα. Εμπρός. Ναι, ποιος σας. Πώς είπατε. Ναι, ακούει. Ορίστε. Παρεπιτέλα δεν ακούει. Κάνει καλή δουλειά. Συγγνώμη κύριε, ποιος είστε. Η Βέσκα δεν λέω. Η Βέσκα δεν είναι εδώ αυτή τη στιγμή. Θέλετε να της πω κάτι. Του σου κατέμια. Πες ότι τι θέλω, ρε. Εντάξει, θα της το πω. Όχι. Ποιος είστε. Του τώρα. Το Ντόρ, μάλιστα. Ναι, ναι. Απ' την κάρπα του, Από την κάρτα μου, ναι. βέβαια. Και είμαι ο άντρας της. Τι πράγμα. Ο άντρας της λέμε. Άντρας της. Ναι, μην με βρίζει. Εντάξει, θα της το πω. Άντε να δούμε. Μείνετε ήσυχοι. Καλά. Γεια σας. Πρέπει το βρωμοφίλικο δίγαμη, Δεν θα την πιάσει στα χέρια μου. Θα την κανονίσω. Η εθνική. Εντάξει, κάποιον θα βρεις να τα γεμίσεις. Ναι, εδώ πέρα είσαι. Όχι, κυρία Ροή. Εγώ μετά το Θανάση, έκλεισες εγώ. Μη λες μεγάλη κουβέντα. Αυτά μας τα παγκιάλες. Αλλά... Στις 9 του Μαγαρίκη, άλλον βάλαμε στο σπίτι. Με καταλαβαίνετε, κυρία Ροή. Στήριξε τη γυναίκα. Το βλέπουμε. Και σε εμάς τη συζευάσουμε. Παιδιά του είμαστε. Εγώ, κυρία Ροή, έκανα το στήριγμά μου. Οπότε άμα είναι έτσι, όταν σου δώσουμε τα λεφτά, εσύ μην τα πάρεις. Σε φρόντισα όμως μια χαρά με την περιουσία. Αφού πονάς τόσο, τα λεφτά μην τα πάρεις. Τι να τα κάνω τα λεφτά, καλέ. Πού πας, Βάσο? Καλέ, το καφέ να φτιάξω. Ας το βάσω. Το πικρό καφέ του άντρα μου. Εγώ θα το φτιάξω. Καλέ, τη στήριξε τη γυναίκα. Δεν δείχνει. Βλέπω. Ναι, φαίνεται. Όχι, δεν γίνω. Τι άλλο θα δω. Τι τραβάω
τώρα γυρίσαμε. Ναι, θα τους το πω. Καλή το βρήκα, για πες! Γέλεγε. Αμάν. Το ξέρω, σίγουρα το ξέρω, για πες. Πες το μου, ποιος? Μιλά σοβαρά! Καλέ! Μη μου λες ψέματα, Σωτήρη. Δεν φωνάζω, δεν φωνάζω. Ναι, γεια σου, Σωτήρη μου, γεια. Καλέ! Τι? Δεν θα το πιστέψετε. Τι έγινε? Καλέ, κύριε Χρήστο. Θυμάστε που λέγαμε για τα 4 εκατομμύρια. Ποια 4 εκατομμύρια? Καλέ, κάποιος κέρδισε το λότο. Καλέ, ποιος θα κέρδισε? Ποιος? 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 Πείτε. Καλά και θανάσου! Ποιος? Ναι, καλέ, το κέρδισε ο πατέρας σας. Έπαιζε ο πατέρας λωτό. Κάθε εβδομάδα. Και με το κεφαλικό έπαιζε. Πριν στο κεφαλικό, κύριε Χρήστο. Και κέρδισε 4 εκατομμύρια. 4 εκατομμύρια ευρώ. Μισό λεπτό. Είναι σίγουρο? Είναι σίγουρο. Είναι σίγουρο. Πες το πάμε. Πάμε να πάρουμε. Καλέ, πάτε. Να το πάρουμε. Καλέ, χωρίς το δίκτυο δεν γίνεται τίποτα. Ωραία, πού είναι το δελτίο? Μισό λεπτό. Τώρα δεν πήρες τηλέφωνο στο Σωτήρι και σου είπε ότι κερδίσαμε 4 εκατομμύρια ευρώ. Ο πατέρας σας. Ο πατήρας μας, Ο πατέρας σας. Παιδιά, τόσο που θα κάνουμε το σπίτι φίλο και θέλω φίλε. Καλέ, γιατί να κουραζόμαστε τσάπα, καλέ, πες τα να Μπράβο. Ναι. Να ρωτήσουμε την Πέσκα, αλλά μην της πούμε την εξέλιξη του σου. Όχι, καλέ. Πέσκα! Πέσκα! Έλα εδώ. Πεσκούλα! Έλα το κορίτσι μου, κοπέλα μου! Ναι, φτιάχνω καφέ. Άσε τώρα τους καφέδες, κάτσε εδώ βρε. Γιατί κοίταξε να δεις. Ήμασταν εδώ όλοι μαζεμένοι και σκεφτόμασταν. Με λίγα λόγια, ο πατέρας έπαιζε όλο το πριν το κυπελικό. Κάτω του μάνα. Μήπως θυμάσαι που έχει βάλει το τελευταίο? Γιατί κέρδισε. Έλα τώρα. Και έρχεσαι τώρα. Κάτω ψηλά. 400-500 ευρώ. Όχι πολλά. Αχ, να μην είναι το έκανε να κάνει τα λεφτά του. Κρίμα. Δεν κατάλαβα σου σε καφέ. Ναι, αλλά πες να το χάρη λοιπόν. Ναι. Πού να τη πάμε? Δεν υπάρχει περίπτωση να μην θυμάσαι. Παιδιά, θέλω που σηκώνω η Α, έλα, κάτω τι. Τι γίνεται? Έλα, καλέ. Δεν θυμάμαι. Α, να αποβάλουμε. Ναι, Μπράβο, καλέ. πάμε. Μήπως θυμήθηκες. Α, δεν μας έχει αφήσει άλλη επιλογή, Ρόη. Ακούς, Ρόη? Κάνουμε για να ηρεμήσουμε. Έλα εδώ. Α, καλέ, τι κάνουμε αυτές. Μου θυμήθηκε αυτό. Καλά. Τι? Ξέρετε που είναι? Πάνω το ψυγείο. Έλα, Πάνω το ψυγείο. Κάτω το στρώμα. κάτω το στρώμα. Πού, ποιο στρώμα? Καλά και κάτω το στρώμα. Το σιρτάρι με τα φυγά. Θα το βρούμε, μωρέ. Στο κομμωδίνο του. Βρε, Πέσκα. Τρέχει, μικρό. Έλα, προμεσιά μου, μεγάλη γυναίκα που βγάζουμε. Δεν θυμάμαι. Αν δεν γίνεται να μην θυμάσαι, δεν παίρνεις σωστές αναπνές. Θα πάρεις μαζί. Πάμε. Α, Στο πορτοφολάκι. στο πορτοφολάκι. Το πορτοφολάκι που είχε απ' έξω τον Μεγάλο Αλέξανδρο. Γιατί με έχει καλό. Αυτό. Ω, περίμενε. Ροή, ξέρεις που είναι. Ξέρω. Αν δεν γίνει. Γιατί δεν γίνεται ροή. Γιατί το πορτοφολάκι Ναι. είναι στην εσωτερική τσέπη. Ω, Παναγία μου. Μέσα. Τέτοιου. Ναι. Που μπορεί να κάνει Δεν το πιστεύω. Για πλάκα το πιστεύω. Καλά και 500 ευρώ κάνετε έτσι. Δεν είναι το ποσό, βρε Πέσκα μου. Αλλά Ναι, αλλά αυτό το συγκεκριμένο δελτίο έχει μεγάλη συναισθηματική αξία. τόσο πολύ πια. Αφού τους βλέπεις, ρε παιδιά. Είναι συναισθηματικοί άνθρωποι. Δεν την πιστεύω τόσο κατεμιά. Να φεμάσαι. Θα κάνει